Μία μέρα, όταν ήμουν μικρός, ήμουν μέσα στο παντοπολείο και ψώνιζα. Απότομα, μπαίνει μέσα ο χαζός του χωριού, ο Φόρος, και λέει: «Μανάβη, μανάβη», είπε η μάνα μου, λέει, να μου δώσουν, λέει, ένα βενέτικο πιπέρι, λέει, και όταν γεμίσει η κότα μου, λέει, να στο πληρώσουν, λέει. Αμέσως, ο μπακάλης, για να σπάσει πλάκα του, λέει: «Καλά ρε Φορό, και πώς θα γεμίσει η κότα σου, Ναούμε, από τη στιγμή που ο κόκορας σου είναι ντελαπουστρέ, κούστης». Ο Φόρος, σκεπτικός, κοιτάζει τον μπακάλι και του λέει: «Δεν πειράζει, μπακάλι μου, δεν πειράζει. Εγώ εγάπησα τον κόκορα και τώρα θα πάω να γαμίσω και την κότα. Μεγάλο αυγό θα κάνει, μπακάλι μου. Μπακάλι μου, μεγάλο αυγό θα κάνει. Τόσο μεγάλο, τόσο».